Φίλες και φίλοι μου, σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα κάνουμε μικρές πίτσες με βάση τις ελληνικές πίτσες που έκανα. Και τις έχουμε να απολαύσει με το γύρο, με σάντουιτς. Και τώρα θα την κάνουμε πίτσα. Εμείς θα κάνουμε δύο. Άρα παίρνεις δύο τέτοιες πιτούλες. Άλλο δύο πιτούλες εδώ. Μία για μένα και μία για σένα. Θα χρησιμοποιήσω το τυρί το τριμμένο. Κούτα σήμερα που να βάλω είναι για πίτσες. Ωραία. Όσο θέλει ο καθένας βάζει. Ναι, τούτο βασικά είναι 400 γραμμάρια, αλλά έτσι να το χρησιμοποιήσω όλο. Τα αλαντικά μου είναι γαλοπούλα και λούντζα. Ήταν 4 φετούλες γαλοπούλα και 2-3 φετούλες λούντζα. Τούτον όσο θέλω με βάζομαι. Είναι η ντοματούλα μου, είναι οι πιπεριές οι κόκκινες, ελιές. Οι ελιές τούτες είναι η καλαμό που κάνω μέσα σε άλμη. Είναι φανταστικές. Είναι περσινές. Περσινές, αλλά αργούν να ψηθούν, να γίνουν. Τώρα όμως είναι τέλειες. Έτοιμες. Ναι, θα τις χρησιμοποιήσουμε. Λίγη κέτσαπ και είναι καμιά 1,5 κουταλιά κέτσαπ και η ριγανίτσα μας. Και μπορεί οι φίλες μου να βάλουν και άλλα υλικά μέσα στην πίτσα. Να λείψω την πιτσούλα μου. Ναι, βιάζεσαι. Βιάζομαι. Εντάξει, είναι η βάση. Θα βάλω λίγο τυράκι. Πάνω από την κέτσαπ βάζεις τυρί. Ναι, να κολλήσει πάνω. Ένα πλές και εύκολες. Θα βάλουμε τα αλαντικά μας. Μπορεί να είναι πολλά εμένα. Εντάξει, βάλεις γίνα που πρέπει. Να μπει παντού. Η γαλοπούλα, η λούτσα. Ωραίος. Όσο θέλουμε βάλουμε μάνα μου. Δεν τι ώρες που είναι σφιχτές, χάρη. Δεν τη σφιχτή ελιά. Δοκίμασε να δούμε. Είναι απίθανη. Δεν τι ωραία ελιά, Μιχαλή. Δοκίμασα προηγουμένως, είναι εξαιρετικές. Αφού έχουμε αρκετές ελιές θα χρησιμοποιήσουμε παραγωγής μας. Ναι, δεν τις σφίχτες που είναι. Ναι, ναι. Δεν τι ωραία που βγαίνουν. Έχουμε βίντεο λοιπόν για ελιές στην άλμη. Σε άλμη. Μπορεί να τις κάνουν και τις κυπριακές αλλά και τις καλαμό. Εμένα εδώ συγκεκριμένα είναι η καλαμό. Πάντως είναι εξαιρετικότατες. Δεν τι ωραία σφιχτή ελιά. Και δες, Μιχαλή μου. Ωραία. Ωραία. Φίλες μου, ακόμα λίγο σιγά σιγά προσεκτικά. Λίγο μες στη μέση. Να πλώσει. Βαρύγεμόσαμε ντες, αλλά δεν πειράζει. Ωραίο τυρί. Μογλυτσί. Και τώρα ντοματούλες. Ναι, από πάνω είναι ντοματούλες μου. Έτσι είναι απλά, Μιχάλη. Στους 210 στον αέρα. Ναι. Επειδή εψημένη η βάση μας, θέλουμε πολύ. Και πιπεριές. Ναι, η πιτσούλα μας είναι ψημένη. Ναι, και πιπεριές. Να μπουν και πιπεριές. Θα ήταν πιο όμορφες με πράσινες πιπεριές. Ναι, έχεις δίκιο. Έλαμε κίτρινες. Ή πράσινες. Ωραία, τι θα βάλεις τώρα, τη ρίγανη. Τη ριγανίτσα. Και η ρίγανη μας. Ωραία ρίγανη. Είναι ωραία, ναι. Την έβαλες και μέσα στις πιτούλες. Έχει και μέσα. Μυρίζαν ωραία. Ναι, έχει και μέσα στις πιτούλες. Ναι. Πάνε στο φούρνο. Ναι, μπήκε και μια σωστή εκεί στο φούρνο για να δώσει χρώμα. Ωραία. Θα τις παρακολουθούμε. Μετά από 10-12 λεπτά. Τι λένε, Δεν τι μες, μάνα μου. Ακόμη κανένα 2 λεπτά. Ναι, τι μες. Άντε, ακόμη κανένα 2 λεπτά. Άσε ακόμα 2 λεπτά. Και σαν, δεν μορφούες. Ναι, ακόμα 2 λεπτά. Ακόμα 2 λεπτά. Αν και να σβήσεις το φούρνο και να μείνει μέσα 2 λεπτά, ακόμα με την πράσινη του είναι οκ. Σβήσε. Σβήσε. Έτοιμες οι πιτσούλες μας. Μετά από 13-14 λεπτά σύνολο. Και ζαμπούρα έτοιμη. Για να δω. Μυρίζουν. Ωραία. Έχουν ψηθεί. Ήρθε και η πιτσούλα μας. Έτοιμη. Μαζί με τη ζαμπούρα, κρεατοκόλοκο, όπως το λέμε, με ριζάκι και γιαουρτάκι. Ωραία. Πιτσούλα από την Ελίζα. Με βάση τις πιτσούλες που έφτιαξε και τις απολαύσαμε με τον σπιτικό γύρο και σε σάντουιτς. Ρολό σάντουιτς. Όπι και μια χαρά. Είναι ωραίο φύλλο, Μιχάλη, είναι ωραία πίτα. Ναι, αλλά να κοπήσω ακόμα ένα. Να γίνει τετάρτα. Να φάμε την πιτσούλα. Περιμένω. Ωραία, έτσι, κομματάκι. Μάγκο πει τετάρτα, είναι ωραία. Γύριστο έτσι πολλά το ψωμάκι να το δω, Μιχάλη μου. Να το πιάω έτσι από κοντά. Να χαρά το ψωμάκι σου, εδώ. Ναι, πολλά ωραίο. Σημαίνω.
Πιθανό. Φίλες μου, κάντε την. Εδώ έχουμε και ωραία ζαμπούρα με ριζάκι και γιαουρτάκι. Έχω συνταγή, Μιχάλη. Ναι. Είναι ζαμπούρα με ρύζι. Φίλες μου, δοκιμάστε την, κάνετε την. Είναι φανταστική. Άντε, Μιχάλη, στην για μας. Γεια σας, φίλοι και φίλες. Και στο επόμενο βίντεο. Ωραίο φίλο. Ωραία πιτούλα.